στη 7η θέση το 2011, βρέθηκε φέτος στην 58η θέση στον Παγκόσμιο Κατάλογο Ανταγωνιστικότητας που ετοιμάζεται από το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ. Η Κύπρος παρουσιάζεται, αναφέρει η ανακοίνωση της ΣΕΚ, με χαμηλή ανταγωνιστικότητα ανάμεσα στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ μια πιο λεπτομερής ανάλυση αναφέρει πως τη μείωση της ανταγωνιστικότητας συνέβαλε η χαμηλή παραγωγικότητα, η μειωμένη πρόσβαση στην χρηματοδότηση, η κυβερνητική γραφειοκρατία αλλά και η περιορισμένη επένδυση στην έρευνα και στην καινοτομία. Η ΣΕΚ επαναλαμβάνει την αγωνία της για τη χαμηλή παραγωγικότητα, η οποία αποτελεί την αχίλλειο πτέρνα της κυπριακής οικονομίας. Δυστυχώς σήμερα προσθέτει, η παραγωγικότητα στην Κύπρο είτε λόγω κυβερνητικής ολιγορίας είτε λόγω άλλων παραγόντων βρίσκεται σε χαμηλά επίπεδα και δεν συγκρίνεται ευνοϊκά με τα όσα τεκταίνονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Παράλληλα, τονίζει ότι η βελτίωση της ανταγωνιστικότητας δεν θα επέλθει μέσα από την συρρήκνωση των μισθών και των ωφελημάτων. Ακριβώς. Αλλά θα επέλθει μέσα από τη μείωση των επιτοκίων, τη μείωση του κόστους της ηλεκτρικής ενέργειας, την χαλιναγώγηση της γραφειοκρατίας και κυρίως μέσα από την επένδυση στην έρευνα και την καινοτομία. Δυστυχώς, τονίζει η ΣΕΚ, οι κυβερνώντες, συνεπικυρούμενοι από τους εργοδότες, επιτέθηκαν κατά των μισθών και άφησαν όλα τα υπόλοιπα στο απειρόβλητο. Αυτού του είδους οι πολιτικές, αντί να βελτιώσουν την ανταγωνιστικότητα της κυπριακής οικονομίας, την κατέστρεψαν ακόμη περισσότερο, τονίζει η ΣΕΚ στην ανακοίνωσή